Καλησπέρα παιδιά, Unknown Race και εδώ. Είμαστε ξανά στον επαρχιακό δρόμο της Βίδοβας. Είμαστε με τον Θοδωρή, με τον Άρη. Παίρνα μέσα. Και παιδιά έχουμε και το άτομο που είχε ό,τι έχει βιώσει σήμερα, μπορούσε και ήρθε μαζί μας. Καλησπέρα, Σωτήρης εδώ. Λοιπόν παιδιά, θα ακούσουμε τον Σωτήρη τώρα, τη δική του ιστορία εδώ, τι έχει βιώσει. Σωτήρη, μπορεί να μας πεις. Στον συγκεκριμένο δρόμο αυτόν, κατά τις 3 η ώρα τα ξημερώματα, όταν πήγαινα για δουλειά, είχα συναντήσει 3 μαυροφορημένες γυναίκες, οι οποίες μόλις πλησίαζα κοντά γυρίσαν και με κοιτάξανε. Μόλις έκανα το σταυρό μου όμως και είπα το πατερημόν, αυτές εξαφανιστήκαν. Και έχω ακούσει πάρα πολλές ιστορίες εδώ. Έχω ξαναδεί πάλι άλλη μια φορά μια φωτιά μεγάλη στο δρόμο που να καίγεται, να έχει πιάσει φωτιά στο κέντρο του δρόμου, και όσο πλησίαζε η φωτιά μίκραινε. Θυμάσαι τι ώρα ήτανε? Ήταν 3 ώρα το πρωί. Ήταν βράδυ, έτσι. Ναι. Okay. Μπορείς να μας πεις και λίγο την ιστορία με την κοπέλα εδώ, πώς έγινε το σκηνικό εδώ? Αυτό καλύτερα να το πω. Να μην το περιγράψουμε λίγο? Όχι, δεν θα ήθελα. Οκ. Ωραία. Οπότε, να πούμε τι έχουμε σήμερα, παιδιά. Θα είναι και ο Σωτήρης μαζί μας, οπότε είμαστε 4 άτομα σήμερα. Λοιπόν, να πούμε σήμερα έχουμε 2 κάμερες, έχουμε ένα θερμόμετρο, 3 φακούς, έχουμε ένα EMF, 2 βασικά, 2 EMF, το laser. Περιμένουμε, όπως έχουμε πει, και τα άλλα εργαλεία να μας βοηθήσουν. Έχουμε και τα walkie-talkie, οπότε πάμε να προχωρήσουμε λίγο, να προχωρήσουμε, τι λέτε, προς το εικονοστάσιο. Ωραία, πάμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν, Σωτήρη, μπορεί να δεις λίγο με το θερμόμετρο, λίγο στη θερμοκρασία τι έχουμε τώρα, για να ξέρουμε αν είναι στους 19,5, έτσι. Παναγιώτη, μπορεί να το δείξεις λίγο, Ναι. τη θερμοκρασία, αν πέσει ή αν ανέβει ξαφνικά. Είναι σταθερό. Να δείξω στην κάμερα. Θα το έχεις ανοιχτό άμα είναι το EMF. Να δείξω λίγο στην κάμερα. Να το. Κάτσε λίγο κίνητος. Γιατί αν χτυπήσει, έχει βάλει το φακό εδώ και γι' αυτό χτύπησε. Οπότε, αν δούμε πάλι ερχόμενο εδώ κοντά, δεν είναι. Εδώ όπως έχουν λυθυμένοι. Δεν ξέρω πόσα μέρη μπορούμε να πάμε να προχωρήσουμε. Μετά ίσως να χωριστούμε. Η ώρα τι ώρα είναι? Έχει δει κανείς η ώρα είναι? 11 και 17. Οκ. Καλή είναι η ώρα. Πασέλινα πάνω σήμερα πάλι. Που πάλι και την προηγούμενη φορά, σαν τυχαία και το ξέραμε, είχαμε έρθει με Πασέλινο πάλι, έτσι. Ναι. Που η Πασέλινο είναι η χειρότερη στιγμή και να έχει. Ναι. Δεν βλέπω κάτι μέχρι εδώ πέρα. Άρη, για πες, γύρνα λίγο στην κάμερα. Γεια σας, παιδιά. Πώς σου φαίνεται μετά από τόσο... Τι έγινε? Δεν το είδα που χτύπησε. Χτύπησε. Ναι, δεν το ακούσε κανένας σας. Το άκουσα, κάτι άκουσα. Εγώ το άκουσα, αλλά δεν ήξερα τι ήταν. 0-0. Χτύπησε το EMF, Ναι, εδώ, στον αέρα. Μόνο του. Δεν χτύπησε πολύ, ίσα. Ναι, το έχει, το άκουσα. Σίγουρα ακούγεται και στο βίντεο, σίγουρα. Εγώ το άκουσα, αλλά δεν ήξερα τι ήταν. Να μιλήσω. Ναι, για πες Άρη, πώς φαίνεται μετά από τόσο καιρό ξανά στο κανάλι? Μια χαρά μου φαίνεται, είχα λείψει μερικές μέρες, ήταν πολύ καιρό και πιστεύω να περάσουμε Οι καλά. παλιοί σε θυμούνται από το πρώτο επεισόδιο στη Ρετσίνα. Ναι. Σίγουρα σε θυμούνται. Που είχα πάει στο εργοστάσιο στη Ρετσίνα. Ναι, μαζί που είχαμε πάει. Ναι, Οπότε καλή εξερεύνηση να έχουμε. αυτό, ναι. Για πες, έχεις και κανάλι? Κανένα έχω φτιάξει στο YouTube, λέγομαι Άρης Κοτσόνης αγγλικά. Ανεβάζω διάφορα βιντεάκια και αν θέλετε κάντε like και subscribe. Αυτό. Οκ. Ωραία, πάμε προς τα κάτω, δεν νομίζω να. Πάμε προς το εικονοστάσιο. Κάτι έτσι λίγα, αλλά δεν Χτύπησε ξέρω. το τι είναι αυτό. Ναι, δεν ξέρω. Αυτός ο δρόμος είναι τρομακτικός δηλαδή. Εδώ είναι που κρατάει, που λένε ότι κρατάει. Αυτό το δρόμο εδώ είναι κρατάει. Εμείς τώρα θα μπούμε πάλι στο χωράκι μέσα. Εκεί είχαμε βιώσει όταν σφίγγα. Θα είχαμε μια άλλη φορά και μέσα είναι ο κακός χαμός, δεν ξέρεις. Δηλαδή τώρα που θα πάμε μέσα θα το καταλάβει. Αν γίνει, αν του κάνουμε ησυχία και περισσότερη ησυχία. Άρη, Έλα. θέλω να πας αριστερά από το Θοδωρή. Πού? Εκεί που φωτίζεις. Κάτσε να ζουμάρω. Δεν ξέρω αν το ακούσεις, θα ακούσεις κάτι στα σταγόνα να στάει. Το άκουσες? Το καλό με την κάμερα είναι ότι τώρα που ακούς κάτι μπορώ να το ζουμάρω. Εκεί ακούστηκε, ρε. Ακούστηκε ένα κλουκ, λες και στάει νερό, ρε. Το άκουσες πολύ δυνατά. Εντάξει, δεν ακούστηκε, ήταν η διαφορά του ήρθε να ακούστηκε.
Αν είσαι εδώ, μπορείς να κάνεις το μηχάνημα που Θα κατάλαβα. βάλουμε και ένα spirit box, έτσι. Ναι, καλύτερα. Θα βάλω. Αργότερα, όχι τώρα, εντάξει. Απλά τώρα, αν είσαι εδώ μαζί μας, μπορείς να κάνεις το μηχάνημα αυτό που κρατάω να χτυπήσει. Πέρα μπροστά από το μηχάνημα. Κάτω να χτυπήσει. Θα στο Σικράτο το ανοιχτό. Δεν είναι ακόμα. Ανοιχτό το χωρί. Όχι, το είναι ανοιχτό το. Θα βάλω σπίτι. Λίγο αργότερα, σε λιγάκι. Τι γίνεται με τη θερμοκρασία? 19,6. Ποιος το άκουσε αυτό, ρε? Α, το εγώ το άκουσα. Το άκουσες? Πού? Βήματα μπροστά μου, ρε. Χτύπησαν Σοκίζαμε. δύο. Εδώ μέσα καλάθια. Το άκουσα 2 φορές που χτύπησε. Ναι, ήταν βήμα. Όχι, δεν χτύπησε, ήταν βήματα, ρε. Εδώ μέσα. Δεν ξέρω αν έχει κάτι. Έτσι είναι πάτημα. Εγώ να έχει χέστηκα πάνω μου, ρε, εκείνη τη στιγμή. Είσαι εδώ. Ήταν περπάτημα από εδώ μέσα, ακριβώς σου λέω. Δεν ξέρω αν προλάβετε να το ακούσετε. Ωραία, θέλεις να βάλουμε ένα spirit box εδώ πέρα? Ναι, άνοιξε το. Βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Είσαι εδώ κοντά μας. Τι είναι, δεν παίρνουμε απαντήσεις. Δεν έχει. Πού βρίσκεσαι, μας βλέπεις? Ανησυχιαστικό, αλλά... Είναι... Μας βλέπεις, ξαναρωτάω, είσαι μαζί μας? Άκουσε να πάω. Το ακούσατε? Ναι, και εγώ το άκουσα, πάω μέσα. Σε ξαναρωτάω, είσαι εδώ? Είσαι εδώ πέρα? Θα κλείσει, ακούω. Μαλάκα, ακούω κάτι βηματάκια από εδώ μέσα, ρε. Και θα μπούμε εδώ μέσα, σίγουρα. Για φώτα με zoom. Μην μιλάς λίγο, άκουσες κραυγή. Φώτα με zoom. Μαλάκα, άκουσα μια κραυγή, σοκίζομαι. Έτσι μικρή να τον λίγο καλύτερα. Άκουσα μια κραυγή, ρε. Την άκουσες πριν? Και καμπανάκι να χτυπάει. Σ' άκου δεινίζει. Το κατέβησε από εδώ. Και εγώ το άκουσα αυτό. Α, τρίχισε λίγο. Μαλάκες. Είδατε μια σκιά. Εδώ να περνάει έτσι, από τις δύο ηλιές. Δεν σου κάνω πλάκα, αλλά τρίχιασα. Άκου, ακούτε βηματάκια, άκου. Πέφτει η θερμοκρασία. Στους πόσους? 16,9. Έχει πέσει η θερμοκρασία, λέει. Ναι, το έχει καταγραφεί. Κάντε το EMF να χτυπήσει αν είσαι εδώ. Τι έγινε? Δεν ξέρω, έκανε ένα θόρυβο περίεργο το τέτοιο. Ένα Ναι, κουνκούν, ναι, το ναι. άκουσες? Εγώ το άκουσα, γι' αυτό το είπα. Το EMF δονήθηκε μόνο του, χωρίς να κάνει χτύπο. Βρίσκεσαι εδώ. Μπορείς να κάνεις EMF να χτυπήσει? Ή να κάνεις τη δημοκρασία να πέσει κάτω του στους 15. Οκ. Θα ανοίξω άλλο ένα spirit box. Τι έγινε, ρε? Χτύπησε μόνο του. Κάτι γίνεται. Το άκουσες και εσύ δεξιά. Παιδιά, κάτι Ναι. Παιδιά, αν τρίχισε. Το άκουσα κι εγώ. Κάντε ησυχία. Ησυχία. Χτύπησε το EMF. Κάνε ησυχία. Μπορείς να κάνεις ησυχία. Κάτι ησυχία, παιδιά. Όλοι το ακούσαν, παιδιά, όλοι το ακούσαν. Χτύπησε το EMF τότε.
Είπαμε ακριβώς πίσω μου ήταν. Και εγώ το άκουσα, και εγώ το άκουσα. Εκείνη τη στιγμή είπε στο EMF, ελπίζω να μην ακούγομαι. Είπε ναι, είπε κάτι πίσω. Εδώ είναι. Το spirit box είναι ανοιχτό. Άνοιξε το spirit box. Ήσουν εδώ τώρα μαζί μας. Εσύ ήσουν εδώ τώρα. Σε ακούσαμε και οι 4. Πες μας ένα ναι. Ναι. Σαν ναι ακούστηκε. Ναι. Σαν ναι ακούστηκε. Κι εγώ πίσω. Ήτανε. Ξαναεπανέλαβε. Ξαναπες μου ναι. Κάτι πέρασε. Τι λες ρε, πού, φώτα, ζούμαρε με το Εδώ, φακό. στο κενό, στις δύο ελιές. Ζούμαρε με το φακό σου Στις δύο ελιές παρακαλώ. θα πάνε εδώ, δεν μπορώ να κάνω zoom. Στις δύο ελιές εδώ το μπροστά φακό, μου. ρε. Όχι, δεν μπορώ ρε. Δεν θα φανεί, είναι στον αέρα ρε. Εδώ που σου φωτάω, πάνω, εδώ πέρα. Δεν φυγάει. Φωτογραφία μπροστά. Εδώ κάτι πέρασε, στορκίζομαι. Σαν όρμπο που λέμε ρε, πέρασε. Ναι. Το είδα. Είσαι εδώ, είσαι εδώ πέρα τώρα. Μας βλέπεις. Μας ακούς. Μαλάκα, κάτω το μία. Ακριβώς εδώ πάλι είδα το ίδιο πράγμα. Σαν κάτι να τρέχει μια σκιά, πάλι το ίδιο πράγμα ρε φίλε. Για φώτα εκεί να ζουμάρω. Αυτή είναι η ελιά που σου δείχνω τώρα, εδώ, σε αυτήν έτσι. Αν μιλήσω τώρα δηλαδή. Ναι. Μπορείς να μας πεις αν είσαι εδώ. Από σένα πεις να πηγαίνει να προχωράει. Αυτό που σου λέω και εγώ ρε φίλε, ότι βλέπω κάτι να κινείται ρε. Αυτό που σου λέω και εγώ. Βλέπω κάτι σαν μια σκιά να τρέχει. Είσαι εδώ μαζί μας. Πυροβολισμό. Τι είναι πυροβολισμό. Τι θέλει να πει με τον πυροβολισμό. Λες να έχει πεθάνει κανείς από πυροβολισμούς. Είπε μη παίζετε. Μη παίζετε. Μπορεί και να έχει γίνει κάτι από τότε με τον πόλεμο εδώ και να έχει μείνει κάτι. Μπορείς να μου ξαναπείς, να μου δώσεις μια... Να μας βοηθήσεις εδώ. Τι έχει γίνει. Κάτι ένιωσα πίσω, αλήθεια σου λέω. Πίσω σου. Πίσω έτσι να κομπάει. Εδώ που ήμουν. Δεν φωτιστώ προς τα εκεί. Ναι, ακούγονται βηματάκια, μην μιλάς. Ακούσατε κραυγή. Δεν την άκουσες. Πώς ήταν. Κραυγή ρε, πώς ήτανε ρε. Δεν άκουσα εγώ. Σου λέω κάτι πέρασε δίπλα μου, σαν να μ' ακούμπησε κάτι. Κραυγή ήτανε, πες μου την άκουσες. Δεν την άκουσα φίλε. Θα υπάρχει στο βίντεο. Ελπίζω. Ελπίζω. Ωραία, πάτε εσύ με το Στέφανο. Πάρε λοιπόν. Σωτήρη, Σωτήρη, με το Σωτήρη. Άκου λίγο. Πάτε από εδώ. Ποιος το άκουσε. Ωραία, και πάρε και την κάμερα εσύ να βγάζεις. Έχω τη δικιά, όχι, πάρε εσύ. Έχω τη δικιά μου εγώ ρε κάμερα. Θα βγάζω εγώ, φέρνω το κινητό σου, θα βγάζω εγώ με το κινητό σου. Πάρτε και την κάμερα εσείς και θα πάω εγώ με το... Λοιπόν. Δεν μόνο, προσέχει άρεσε. Προχωρήστε εσείς, ναι. Να ακούς, θα βάλουμε και λίγο spirit box, λίγο πιο μέσα, όχι τώρα. Okay. Σε λιγάκι θα βάλουμε και ένα spirit box. Ναι. Τι έγινε. Τι? Σ' ακούω, τι έγινε. Μ' ακούς. Δεν ακούγεσαι και χτύπησε μόνο του. Ναι, δεν το πάρεις εσύ. Με χτύπησε. Όχι ρε, ποιο είμαι αυτό, εδώ το walkie-talkie χτύπησε μόνο του. Νόμιζα το πάρεις εσύ. Σε τίποτα. Φίλε, δεν πάτησα τίποτα, να ξέρεις. Είσαι σίγουρος. Δεν πάτησα τίποτα. Άμα το πάταγα θα ακουγότανε. Ακούγεται και σε σένα όταν το πατάς. Εσύ Άρη άκουσες το walkie-talkie τίποτα. Δεν άκουσα τίποτα. Ούτε ο Άρης άκουσε ρε, τίποτα.
Οκ, εντάξει, χτύπησε μόνο του μάλλον. Περίεργο. Πολύ περίεργο να χτυπήσει μόνο του. Περίεργο, Ναι, περίεργο, ναι. Τους χτύπησε το walkie-talkie. Είναι μερικές φορές εκεί που δεν το περιμένει. Βάλουμε ένα spirit. Ναι, βάλουμε, ναι. Εσύ χτύπησες το walkie-talkie. Ναι, είπε ναι. Κράτα το. Κράτα το, να τους μιλήσω. Όχι φίλε, δεν σε φώναξα και ρώτησα στο spirit box αν χτύπησες το walkie-talkie και μου είπε ναι, εγώ ναι το χτύπησα. Θα πατήσω... Τίποτα να πατήσω. Έχω την εντύπωση να πάμε στο στήριο μας θα δοθεί κάτι ρε. Ακούω θα είμαι μπροστά από εδώ πίσω. Φίλε μου είπε στο spirit box εγώ χτύπησα το walkie-talkie. Δεν το είπε έτσι, το ρώτησα, χτύπησες και λέει ναι. Ήρθε η ώρα, λέει. Και τώρα μας είπε ήρθε η ώρα. Δεν ξέρω τι εννοεί με το ήρθε η ώρα, αλλά είπε ήρθε η ώρα. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι τώρα, μήπως έχει πάει 12? 12 παρατέταρτο. Όντως είναι η ώρα. Το πατέρα το βλέπεις. Είπε ήρθε η ώρα, ήρθε η ώρα. Άκουσες δυο χτυπήματα καπα. Φίλε, έχουν ακουστεί δυο... Τα σκυλιά γαυγίζουν, ακούς? Άκου τα σκυλιά. Σκυλιά έχουν τρελαθεί, δεν ξέρω. Τα σκυλιά σκούζουν. Σκούζουνε ρε, τι έχουν τρελαθεί, είναι δίπλα μας, ακριβώς εδώ. Ξέρεις ποιο είναι το κακό, τα σκυλιά διαισθάνονται και μπορούν να δουν αυτό που δεν να δουν εμείς. Ακούω βήματα μαλάκα πίσω μου. Από εδώ. Και ένιωσα ένα κοπάνι με αυτό που σου είπα, τι νιώθεις κι εσύ. Έχετε δει κάτι άλλο από εκεί εσείς? Δεν μ' ακούει ο Παναγιώτης. Και ακούω... Πες μου το άκουσες. Θέλω να το ξανασύλλω. Ακούγονται γύρω μας, ακούγονται πάρα πολύ χτύπη. Συνεχόμενοι από αριστερά, από δεξιά. Ναι, αυτή η ήχη μπορεί να είναι και από μένα εδώ, να ξέρεις. Να δω πάλι, Σωτήρη, εδώ, φώτισε μια εδώ, ρε. Εκεί. Ακριβώς εκεί. Εκεί ακούστηκε. Κραυγή, δεν σου κάνω πλάκα. Εκεί που κάτι κρέμεται πάνω στο ξύλο, εκεί ακριβώς ακούστηκε. Περιμένετε παιδιά να σας δείξω. Εδώ που κάνω zoom. Είσαι κοντά μας. Μίλα του. Πού είσαι ακριβώς? Εδώ είπε. Είπε εδώ. Κάτι άκουσα φίλε, κάτι άκουσα. Από εκεί κάτι άκουσα. Φύγε φώτα προς τα εκεί. Είσαι μπροστά μας, πίσω μας, πλάγια, πού είσαι? Πού ακριβώς είσαι τώρα? Μπορείς να μας μιλήσεις? Φίλε, ακούγονται γύρω μας, ακούγονται πάρα πολλοί χτύποι. Συνεχόμενοι από αριστερά, από δεξιά. Το ρωτήσαμε είσαι εδώ, λέει ναι εδώ είμαι. Πού είσαι τώρα? Μπορείς να μας πεις? Γεια σας. Γεια σας. Μαλάκα είπε γεια σας. Τι σημαίνει το γεια σας που μας είπες? Το Spirit Box έχει τρελαθεί ρε, μας απαντάει συνέχεια, μας είπε γεια σας, μας λέει διάφορα ρε, δεν ξέρω. Οκ, πάνω ακούς, εδώ εμείς ακούμε υπερβολικούς χτύπους. Κάτι είδα, στορκίζομαι που Σωτήρη χέσει κάπου μου. Στορκίζομαι κάτι περπατούσε με την Παναγία. Στορκίζομαι το είδα ξεκάθαρα στη ζωή μου. Παναγιώτη, στορκίζομαι στη ζωή μου, κάτι περπάτησε εδώ πέρα. Ξεκάθαρα, το έχω δει μορφή φιγούρα. Δεν σου κάνω πλάκα. Και βλέπεις Το έχεις καταγράψει, Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, το είδα με τα μάτια μου και είναι σαν ομίχλη, το βλέπεις Σωτήρη. Ναι. Έλα από εδώ, Παναγιώτη, έλα από μένα. Είναι σαν ομίχλη εδώ.
Σωτήρι, στο σταυρό μου να πεθάνω τώρα. Είδα κάτι να περνάει σκιά μαύρη από τη μία ελιά στην άλλη εδώ. Όχι σε αυτό το χώρο, ακριβώς εδώ. Πού είσαι τώρα? Ρώτα το είναι στα παιδιά. Είσαι στα παιδιά στα άλλα? Σκάσε σου είπε. Σου είπε σκάσε μπρο. Το άκουσες? Μπρο, ρωτήσαμε στο Spirit Box, είσαι στα παιδιά και μας λέει σκάστε. Ακούς, Παναγιώτη, για να βρεθούμε εδώ πέρα. Ελάτε εδώ, έχουμε χωριστεί, έχουν πάρει δύναμη και ακούμε συνέχεια χτύπους από πίσω μας και μπροστά μας, να ξέρεις, φαίνονται στην κάμερα. Μυρίζει το φόβο μας τώρα. Ξέρω τι φοβάμαστε. Να το πες κάση. Φαντάσου. Τι κάνει ρε, τι κάνει ρε. Το βλέπεις? Μου μουλιάθηκε το EMF ρε, το walkie-talkie. Ανεβαίνει από το 0 στο 19 και ξανακατεβαίνει. Το έχω γράψει. Έκανε ένα τικ και... Έκανε ένα τικ και έχασε τη συχνότητα μόνο του ρε. Το είδε, ο Σωτήρης το είδε. Έψαχνε μόνο του. Τι έγινε, δεν άκουσα. Έχασε μόνο του τη συχνότητα ρε. Ξεκίνησε για το 0, πήγαινε μέχρι το Έκανε ένα κλικ. 16 που πήγαινε. Τι άλλαξε. Ρε. Άλλαξε ρε. Έκανε ένα Είμαι κλικ. στο 22 και στο 6. Αυτό σου λέω ρε. Έρχομαι Κοίτα. στο 6. Έλα στο 6. Όχι, άστο στο 22. Πάμε στο 6 που πήγε ρε, να δούμε. Το 6 είναι κακό νούμερο ρε φίλε. Οκ, έλα, αλλάξω. 6 και 6. Ωραία, πού θες να πάμε? Δεν είναι τυχαίο, σταμάτησε στο 6. Στο 6 σταμάτησε ρε. Έψαχνε μόνο του και σταμάτησε εκεί. Μαλάκα το 6. Ξέρεις τι σημαίνει, αυτό, ρε, αυτό. Ωραία, πάμε στο 22. Όπως το είχαμε. Το κινητό μου κατσόν το έχει. Ναι, το έχω εγώ, το έχω εγώ. 22-0. Λοιπόν, άκου να δεις τι έχει γίνει. Εγώ είδα μια σκιά, όχι σκιά, είδα κάτι σαν... Τραβάς, φέρε μου την κάμερα. Πάρε εδώ. Σαν φιγούρα πέρασε Ναι, ναι, πέρασε μια φιγούρα από τη μία ελιά στην άλλη. Πάμε λίγο τώρα που είμαστε και μαζί. μια κάτω πάνω στην ελιά, Ναι, και κέσικα πάνω Και τα μας μάτια κοίταγε. ήταν μαλάκα, σταμάτησε πως ήταν. Νομίζαμε κάτι με βλέπουμε εμείς μαλάκα. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω που ακριβώς είδα. Πάμε στο σημείο που είδα εγώ το πράγμα που νομίζω ότι είδα και ο Σωτήρης. Αυτό κλείνει μόνο του. Ναι, άμα δεν το πατήσουμε. Όχι, εννοείς να Α, κλείσει να ναι, ακολουθεί. Ναι. Αλλά ας το ενέργο, ας το ενέργο. Ας το μην το Λοιπόν, κλείσει. θα σου πω τι έγινε. Φέρε μου το φακό. Θα σου περιγράψω λίγο τι έγινε. Φέρε μου το φακό ρε. Τον πάνω. Βάλ το. Όχι, όχι ακόμα και θα μπερδευτούμε λίγο. Κλείσω το Άρη. Τώρα το Εκεί χρειαζόμαστε. που καθόμασταν, Για... ήρθε σαν κάτι και εφαρμογή, να σου κάνει αυτό το πράγμα. Το ξέρω. Δεν με ακούμπησε, αλλά ένιωσα ότι κάτι Πάει περνάει. να σε ακουμπήσει ας πούμε. Άρη, πάρε το φακό σου. Να, κινητό σου. Λοιπόν, πέρα μου ένα το ένα. Θα ανοίξω εγώ το EMF εδώ πέρα, θα το έχουμε και οι δύο ανοιχτό. Θα σου εξηγήσω τι έγινε ρε. Είμαστε με το Σωτήρι εδώ πέρα ακριβώς. Καταρχάς χτύπησε το walkie-talkie μόνο του. Εκείνη μου σου λέω να το ενεργοποιήσεις. Όχι φίλε, δεν το έκανα εγώ γιατί θα χτύπαγε και σε μένα άμα το έκανα. Εγώ δεν έκανε τίποτα. Ναι. Ήταν και ο Άρης μαζί. Ναι, όχι, το πιστεύω. Χτυπάει το EMF πρώτα μόνο του. Ήμασταν να δούμε το Σωτήρι, καλά τα βήματα που ακούσαμε πίσω μας και μπροστά μας ήταν full. Πολύ συνέχεια, σαν Full. Κάθε περπατάει γύρω μας γύρω-γύρω. Και εμάς ρε. Γύρω-γύρω. Και τη στιγμή μαλάκα που μου είπες ότι τώρα ξεκινάει τη σούπε. Έρχεται η ώρα, κάτι Έρχεται η τέτοιο ώρα, είδα. τα σακάλια λέω. Όχι, κάνανε σαν να σκούζει άνθρωπο. Σαν να χτυπήσει κάποιο και να πονάει και να κάνει. Αυτό το πράγμα. Με το βγήκε η Πασέλας ακριβώς και μετά του σου είπες να σκάστε. Ναι, μας λέει σκάστε. Καλά το ότι το walkie-talkie σου πήγε στο 6 από μόνο του Ξεκίνησε να γράφει μόνο του Μόνο και του, να ρε. και σταμάτησε στο 6 φίλε. Σταμάτησε στο 6. Το έχω γράψει. Το έχω γράψει στο βίντεο. ανεβοκατέβαινε το νούμερο και σταμάτησε μόνο του. Το έχω γράψει, φίλε. Φαίνεται. Θα σου πω που είδα το. Τι έγινε ρε. Πάλι το ίδιο. Πάλι το ίδιο. Αυτό έκανε και πριν. Αυτό έκανε και πριν. Άσε να δούμε που θα σταματήσει. Δεν σταματάει. Το άκουσα κι εγώ φίλε, το άκουσα κι εγώ, ναι. Εγώ το άκουσα. Λοιπόν, πάμε στο σημείο σας. Το σημείο εδώ ακριβώς. Θα σου δείξω που είδα. Αρχικά θέλω να με κοιτάς την κάμερα και να μου πεις τι είδες. Ρε, ήμασταν εδώ με το Σωτήρι. Ο Σωτήρης άκουγε συνέχεια θορύβους πίσω που τους άκουγα και εγώ. Και μια στιγμή που ζουμάρω και την κάμερα, σε αυτές τις δύο ελιές, Δηλαδή, είδα όχι σε αυτή την ελιά, στην στην πίσω, αυτές τις δύο, είδα, πέρασε έτσι από το πάνω. ναι, είδα ίσα ίσα μια μαυρίλα σαν ομίχλη να περνάει.
Στη μία ή στην άλλη. Και μετά φαινόταν σαν να Ο έχει Μίχλη. ο Μίχλης. Σαν ο Μίχλη, φιλέ. Ναι. Αν τα έχει πιάσει η κάμερα, θέλει να Και δείξω. δεν είχα και θερμόμετρο να γράψω κινητό, να δω τι θα δείξει. Όχι, το EMF χτύπησε, δεν έχει χτυπήσει. Δεν μας Δεν έχει χτύπησε. χτυπήσει, όχι. Θα σου πάω τώρα από το σημείο. Σε ποιο σημείο το είδες? Εδώ πέρα, σε αυτή την ηλιά εδώ. Αυτή είναι η ελιά. Το ποτήρι τώρα, το ποτήρι. Και φαινόταν καθαρά, δηλαδή, η σκιά που πέρασε. Εδώ. Ακριβώς αυτό το Εκείνη την ώρα ήταν που χτύπησε το μηχάνημα. εδώ τις ελιές, φίλε. Είσαι εδώ μαζί μας. Και ξέρεις πότε γίνανε όλα, όταν χωριστήκαμε. Ναι, φίλε. Ρε, όταν χωριζόμαστε αποδυναμώνεται η παρουσία μας. Και νιώθω ένα πολύ αρνητικό mood. Δεν ξέρω αν το νιώθετε εσείς. Εγώ νιώθω. Τρίχε, ήμουνα και με είχε σαν να κάτι να με παγώνει. Ναι, και είχε βάλει και το γίνει, παιδιά, ψύχος. κλείστο. Βάλει Πανεάρη το EMF. Το EMF με το Spiritbox. Θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ πέρα. Έλα εδώ στο σημείο που έγινε. Εδώ ακριβώς. Ναι, ναι. Τι μυρίζει έτσι. Σας μυρίζει κάτι καμένο. Αυτό είναι κακό. Και εμένα κάπως μου ήρθε έτσι λίγο. Σαν φινιατό. Ξέρεις τι είναι αυτό, Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Παιδιά, ξέρετε, αν μυρίζει τέτοιο. Είναι κάτι πολύ κακό. Παιδιά, μυρίζει καμένο. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό. Τηλέφωνος είναι. Βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Μπορείς να κάνεις ένα χτύπο. Εσύ πέρασες πριν από εδώ. Από ανάμεσα στις δύο ελιές που στεκόμαστε. Δώσε μια απάντηση. Σαν δεν το άκουσα. Ναι, έτσι χωρίς. Πού βρίσκεσαι, είσαι μπροστά μας, πίσω μας, πού είσαι? Πίσω είπε. Πού πίσω? Μαλάκης, ακούω κάτι βαριά χτύπους από εδώ, ρε. Τι έχει γίνει εδώ? Δεν καταλαβαίνω. Πες μας τι έχει γίνει εδώ. Να σου πω, μου λίγο το EMF. Λειτουργεί, εντάξει. Ναι, το δοκίμασα και στο βαθμό δουλεύει. Παιδιά από εδώ κατακούγει. Ναι. Αυτό πρέπει να σου πω. Αυτό την παραγγέλια κατακούγεται. Τι να σου πω. Εκεί είναι, εκεί θα σου δίνει ο Σωτήρης, εκεί. Θα άκουσα και εδώ. Και έχει δυναμώσει η ΕΜΕΦ. Είσαι εδώ! Πού βρίσκεσαι, δώσ' μας ένα σημάδι. Θες να φύγουμε? Και με τι στο χ. Έχεις ακούτε χτύπους γύρω-γύρω. Εδώ ακούγεται, παιδιά. Ναι, και εγώ το άκουσα, Εδώ πέρα, σε αυτό το δέντρο. Ναι. Είσαι εκεί, σε βλέπουμε. Εσύ είσαι εκεί. Τι έκανε έτσι, ρε? Τι?
Το άκουσε κανένας. Σαν μου γκριτό. Όχι. Από πού? Εδώ πίσω. Μαλάκι, θα ακούω τη χτύπα από παντού, ρε. Πού βρίσκεσαι, βοήθησέ μας. Κάνε ένα χτύπο και να μας δείξει την παρουσία σου. Ένα δυνατό χτύπο τώρα. Επί του θανάτου. Τέλος πάντων. Θέλετε να πάμε προς το εικονοστάσι? Για πάμε. Το γεμί αυτός το όχι. Εγώ. Άρα. Θες. Άρα. Το σπίτι μου το αφήσω ανοιχτό να το κλείσω. Άστο να υπάρχει. Ωραία, ποιος θα κάνει ερωτήσεις. Να κάνω εγώ. Όχι, να με στείλεις, πάτε. Να κρατάω εγώ το γεμί. Μόλις είδαμε και καταχυστήκαμε. Ναι, ρε, με τα μάτια μόλις θα το σου λέω γιατί Θα ήταν έτσι πάνω στη μέση εκεί στην ελιά. ναι, μαλάκα και κύριος φοφό Πάνω γυαλίζει. στην Ξέρεις πως γυαλίζουν τα μάτια της, ρε. Ναι, ναι. Κοίτα, λέει. Κοίτα, πού. Πες, ρώτα το πού. Πού ακριβώς? Είσαι κοντά μας τώρα. Άρα να τρίψεις. Ρε, ακούω πήματα από πίσω εγώ, ρε μαλάκα. Πάμε μπροστά και ακούγονται πίσω και πάμε πίσω και ακούγονται μπροστά. Έλα, πάμε, προχωράμε. Αυτό θέλει πάλι. Πολύ περίεργο. Έτσι σαν να μας ακολουθάει. Α, τι θες. Τι όχι σαν. Σίγουρα μας ακολουθάει. Τώρα πού ακριβώς είσαι? Κάτι με ακούμπησε, στορκίζομαι. Τι έγινε, ρε? Κάτι με ακούμπησε εδώ, στορκίζομαι. Έπεσε ένα κλαδί. Φίλο. Μήπως σε χτύπησε το κλαδί. Δεν ξέρω, κάτι με ακούμπησε, ρε φίλε. Μήπως έπεσε αυτό Δεν πάνω. ξέρω, κάτι με ακούμπησε. Δεν πρόλαβα να δω, κάτι με ακούμπησε. Εγώ ήμουν σαν μόνο να με ακουμπάει κάτι. Αυτό θα... δεν ξέρω. Δεν ξέρω, κάτι με ακούμπησε σίγουρα. Κλάδι, δεν ξέρω. Κάτι με ακούμπησε. Μπορείς να μου πεις πού ακριβώς βρίσκεις? Το πάρε. Εδώ Χτύπησε, χτύπησε. ναι. Εδώ χτύπησε. Μόλις έκανε ο Άρης την ερώτηση, Νομίζω τι είπε, κάτι είπε. Πού βρίσκεσαι, κάτι τέτοιο του είπε. Ναι. Να μας πει ακριβώς πού ακριβώς βρίσκεσαι. Και χτύπησε εδώ, Ναι. Χτύπησε εδώ. Τώρα πού είσαι? Και τόσο δεν έχει χτυπήσει. Τώρα αν πέρασα από εδώ, αν είναι εδώ, δεν ξέρω. Μας θα ακολουθεί, ρε φίλε, σίγουρα. Ξανακάτω να χτυπήσει. Είσαι κοντά μας. Τελειώνεται, είπε. Ναι. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε. Δεν με ακούσει αυτούς τους τύπους, δεν μπορώ να πω δεν έχω ακούσει τους τύπους. Και αυτό που είδα εγώ, το είδες και εσύ το αυτό που είδα εγώ. Το είδες και εσύ, Το είδες και εσύ με διάδομα, δεν το είδα πάλι μόνο εγώ π.χ. Ναι, το άκουσα και εγώ. Το άκουσα. Σε Το άκουσα. δυνατό χτύπημα. Ναι, το άκουσα. Ένα πολύ, το Πού άκουσες. είσαι τώρα, περπατάς δίπλα μας? Τώρα όχι. κοντά μας? Ακούστηκε ένα πολύ δυνατό, σαν να σπάει κλαδί εδώ, ρε. Σαν να περπατάει και σπάει κλαδί κάτι εδώ. Πατού, είπε. Παντού είπε. Ναι. Αλλά τρίχιασα, ρε μαλάκα. Τώρα πού ακριβώς είσαι? Έχει θορύβη, είναι όντως παντού. Δεξιά, αριστερά, όλοι από κάτι Δεν ακούμε. ξέρεις τι μπορεί να έχει γίνει παλιά εδώ. Ναι, Πόσοι μπορεί να έχουν σκοτωθεί εδώ. Να του κάνω μια ερώτηση. Τόσοι πολέμοι, τόσο έτσι. Τι μου και τι βρωμιές μπορεί να έχουν γίνει εδώ εκτός πολέμου. Ω! Αναβόζουμε και ένα θόρυβο και έκλεισε. Δεν χτύπησε καν. Αναβόζουμε, το είδα το λαμπάκι εδώ πέρα που αναβόζησε. Ένα κλικ και έσυσε, δεν χτύπησε καν. Ναι, δηλαδή βρήκε μικρή τάση. Δεν χτύπησε καν, το είδα όμως που αναβόζησε. Ναι, κατάλαβα. Έπιασε μια συχνότητα. Άκουσα ένα κλικ. Μπορείς να μου πεις τι έχει γίνει εδώ? Αν μου πεις τι έχει γίνει εδώ θα φύγουμε.
Άκουσα μια γυναικεία φωνή από εδώ. Ξεκάθαρη. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Άκουσες? Ναι, κούπου. Ναι. Το ακούσατε κι εσείς? Πού βρίσκεσαι, πες μας και θα φύγουμε. Ή πες μου τι έχει γίνει εδώ. Γιατί κρύβεσαι? Γιατί κρύβεσαι? Το ξέρουμε ότι είσαι εδώ. Θέλεις να δοκιμάσουμε κάτι? Θέλεις να έχουμε ανοιχτά 2 spirit box? Ναι, το κάνουμε αυτό έτσι. Θα μπερδευτούμε πολύ. Αυτό βλέπω. Θα μπερδευτούμε πολύ πιστεύω, αλλά δοκίμασέ το. Το κάνω. Θα μπερδευτούμε πολύ πιστεύω. Για βάλε 2. Μπορεί να πιάνουμε περισσότερες συχνότητες, δεν ξέρω. Δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Τι έκανε έτσι, ρε? Τι έκανε έτσι? Από μόνο ακούσα. Από τι άκουσε αυτό? Από το spirit box. Όχι ρε μαλάκα, αυτό ήταν από το δίπλα το δέντρο ρε. Όχι ρε, εγώ από εδώ ακούσα. Από εδώ ακούσα. Το έχεις ανοιχτό? Ναι, το εγώ. Δεν μας έδωρε. Για ρωτήστε κάτι. Θα ρωτήσω και στα δύο. Όχι, κόλλησε. Κόλλησε, του κόλλησε. Μαλάκα. Του κόλλησε. Απίστευτο. Είναι λες και δεν θα... Τι είπε? Τι είπε? Σαν γρίλισμα ήταν. Μαλάκα μου το κόλλησε. Γιατί δεν ξεκολλάει, ρε? Δεν σε αφήνει. Και κάτι λέει ακούσει γρίσμα ενώ ήταν κλειστό. Ρε, κόλλησε όλο το κινητό, ρε. Κόλλησε το κινητό ρε μαλάκα. Κόλλησε. Ξεκόλλησε, ξεκόλλησε. ναι. Οκ. Κάτσε κοντά και μιλά και στο. Τι ήταν αυτό? Πάρε το EMF, θα κάνετε και τα δύο ερωτήσεις. Ωραία, πάρε. Πάρε το EMF. Λοιπόν. Πού είσαι? Ξαναεπανέλαβε. Πες μου που βρίσκεσαι. Χαμηλώσα και τα δύο. Είσαι εδώ, μαζί μας. Κάτι κατάλαβα. Αλλά και το ακούω πολύ δυνατό χτύπημα. Θες να φύγουμε, πες μας. Ναι, ήταν αυτό. Εντάξει. Πώς σε λένε? Δεν κάνω μια ερώτηση. Ω, πάρε μάλα. Κότσο... Κότσο... Είπε Θοδωρή. Πες μου τι είπε Θοδωρή. Είπε, το άκουσα. Μαλάκα απλά λέει ονόματα, ρε. Πάμε να φύγουμε. Έχει πει 10 ονόματα, ρε. Λίγο ψυχραιμία. Ωραία, θα φύγουμε. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Τώρα θα φύγουμε. Μην ρωτήσεις για μας. Όχι. Θες να φύγω, αυτό μόνο θα σε ρωτήσω. Το κάνω. Ναι, ξεκάθαρα. είπε ναι, φίλε. Οκ, πάμε. Παιδιά, το όνομα Κουτσόπουλος είναι εδώ της περιοχής. Κοτσόπουλος. Το ξέρεις σίγουρα αυτό. Ναι, ναι. Εγώ μαλάκα κοτσόνι είμαι. Ναι, δεν είπε Ωραία, το είπε. επίθετο. Άκουσες τι είπε ο... Κοτσόπουλος είπε. Ναι, Όχι το επίθετο τώρα. Ναι, όχι, είπε είναι της περιοχής. Κοτσόπουλος είναι εδώ στην περιοχή. Λες να έχει πάθει τίποτα εδώ κανένας Κοτσόπουλος. Ήταν απάντηση στην ερώτησή σου αυτό. Μαλάκα είπα. Λες να έχει πάθει τίποτα κανένας Κοτσόπουλος εδώ. Να του κάνω μια ερώτηση στο Spiritbox τελευταία. Και κοπάνισε, Για την φίλε. ιστορία Κοτσόπουλου. Μια τελευταία και να φύγουμε. Παιδιά, κάτι έχει γίνει με κάποιον Κοτσόπουλο εδώ πέρα. Πάμε προς τα πέρα λίγο. Ναι, οκ. Οι τύποι παρά είναι αρκετοί. Αλλά αυτό είναι πολύ. Έχω ανατριχιάσει, Οι φίλε. απαντήσεις είναι υπερβολικές, έτσι. Παιδιά, είπα. Λες να έχει πάθει κανένας Κοτσόπουλος κάτι εδώ και χτύπησε. Και πριν είπε και πυροβολισμοί, Ναι, και έκανε και τον ήχο του Έκανε τον πυροβολισμού. ήχο, νομίζω, ναι. Κόμπο, φίλε, νομίζω κάποιος έχει φάει σφαίρα εδώ πέρα.
Και νομίζω ξέρω και πώς τον λένε. Ξέρω αν τον έχουν σκοτώσει ή περπατούσε κάτι έκανε εδώ πέρα. Πω ανατρίχιασα μαλάκα, έχω αρρωστήσει, έχω ανατριχιάσει. Κάνουμε ένα τσιγάρο. Έχω μαλάκα, αυτό είναι πολύ ανατριχιαστικό φίλε, δεν ξέρω. Το EMF έκλεισε. Ονόματα, το EMF έκλεισε μόνο του εδώ, έχει κλείσει. Έκλεισε μόνο του. Κοίτα το. Έχει κλείσει. Ρε, παιδιά, το επίθετο ήταν τέρμα καθαρό. Άρη, δείχνω μια. Άρη, κοίτα, έχει κλείσει μόνο του. Υπάρχει εδώ, είναι στην πίτα. Όχι, και όχι μόνο αυτό, είπε πάρα πολύ καθαρά. Είπε Κοτσόπουλος. Και το είπε πολύ καθαρά. Πώς βρήκε αυτό το επίθετο το συγκεκριμένο που υπάρχει εδώ στην περιοχή? Και το είπε Κοτσόπουλος, δηλαδή το είπε πολύ καθαρά τη λέξη. Πόσο τυχαία μπορεί να είναι. Το πρώτο, ότι το είπε Κοτσόπουλο τυχαία 1 στο εκατομμύριο. Το λέμε. Και μετά απάντησε πάνω στην ερώτησή του ότι κάτι έγινε με τον Κοτσόπουλο, χτύπησε το. Δεν υπάρχει περίπτωση στο 1 εκατομμύριο. Σου λέω. Ακόμα να πει ένα επώνυμο το οποίο είναι και τη περιοχή εδώ. Όχι, να σου πω κάτι. Ότι αυτοί που νομίζουν τυχαίο, ότι το λέμε έτσι στα ψέματα. Ότι έτσι στην τύχη ότι υπάρχει, το λες εσύ σου θες για το θέατρο. Και πάνω στην ερώτησή σου, μόλις του είπες στην Κοτσόπουλο, χτυπάει το. Ρε, άκου να το πάρουμε από την αρχή το πράγμα. Ρωτάς, να το πάρουμε από την αρχή. Ρωτάς. Χρόνο έχουμε. Είπες έχει γίνει κάτι εδώ και χτύπησε. Όχι. Ρωτάει στην αρχή. Πώς σε λένε? Ρε, ρωτάς. Πώς σε λένε? Και με το που λες πώς σε λένε, λέει Κοτσόπουλος. Το όνομα αυτό θα το ψάξω. Και το ακόμα εκεί παιδιά να τρεχείς, τα έπαθα όλα. Που λέω, έχει πάθει, ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Τι είπα ρε, έχει πάθει εδώ κάποιος Κοτσόπουλος. Και χτυπάει το EMF, din. Που σου λέω, το είπαμε εμείς σκηνοθετημένο ρε φίλε, ότι είναι σκηνοθετημένο και σου λέω εγώ, είναι επίτηδες. Το λέω Σωτήρης, έτσι. Ότι απλά εδώ. Εκείνη τη στιγμή που μόλις και αυτό ήταν τυχαίο ρε φίλε. Ελπίζω να μην ακούγονται αυτά που είπε. Δεν ακούγονται. Δεν ακούγονται, μαλάκα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Αυτό ήταν πιο ξεκάθαρο και από ξεκάθαρο. Και το σου είπα το όνομα υπάρχει εδώ στην περιοχή. Τραβάμε όχι, θα σου πω. Έπεσε μία γραμμή και μετά από τα 3 λεπτά έπεσε και δεύτερη γραμμή, ρε, κατευθείαν. Δηλαδή έχασε πολύ απότομα. Εντάξει, δεν σου λέω ότι. Εμένα έκλεισε το μόνο του. Δεν σου λέω ότι συνέβη κάτι απαραίτητα. Ναι, δεν ξέρω, αλλά εμένα έκλεισε. Αλλά η μπαταρία έπεσε πολύ απότομα, να ξέρεις. Παιδιά, εγώ χωρίς υπερβολή μπορώ να πω ότι κάτι έχει γίνει εδώ πέρα με κάποιον Κοτσόπουλο. Δεν ξέρω αν ο Λεωνίδας λέγεται Λεωνίδας Κοτσόπουλος ή κάποιος άλλος είναι ο Λεωνίδας. Άρη, φέρε το εδώ μια το φακό, ρε. Γιατί δεν βγάζω καλό πλάνο. Αλλά αυτό που λέω, έχει πάθει εδώ κάτι κάποιος Κοτσόπουλος. Χτυπάει το EMF, ήταν απίστευτο, εντάξει. πω κάτι, εγώ σου λέω ότι όλα είναι μαλακίες. Το όνομα πώς έτυχε να το πει αυτό? Αυτό σου εξηγώ. Και χτύπησε το. Γιατί δεν είπε κάποιο άλλο όνομα το οποίο να μην το γνωρίζει. Και χτύπησε το EMF. Ισχύει αυτό που λες και σκέψου ότι λέει πες μου το όνομά σου, Λεθοδής. Πώς σε λένε. Λέει πώς σε λένε. Και με το που λέει πώς σε λένε, λέει Κοτσόπουλος. Μπαμ. Και σου λέω ότι είναι ψέμα, ρε φίλε. Μας το πεις εσύ έτσι. Ή το λέμε εμείς έτσι. Εκείνη τη στιγμή πάλι. Μα υπάρχει αυτό το. Ναι, όχι, δεν σου λέω. Σου λέω και αυτούς που δεν το πιστεύουν. Ότι τα έχουμε εμείς, αλλά λέμε στα ψέματα. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή το έχουμε σκηνοθετήσει αυτό. Και απλά έτσι είπε ένα όλο με το Σπύριτμποκς και εμείς το λέμε απλά έτσι ψέμα ότι το ξέρουμε. Και ακόμα έχει γίνει αυτό. Εμείς λέμε ψέματα. Εκείνη τη στιγμή που ξανατάει ο Παναγιώτης. Τι του ρώτησες? Δεν ρώτησα, λέω. Βασικά λέω. Ναι, ρώτησα, λέω. Έχει πάθει εδώ κάτι κάποιος Κοτσόπουλος? Και λέει. Και χτυπάει το EMF εκείνη τη στιγμή. Α, σου είπε ναι. Σαν να σου λέει ναι, φίλε. Ναι. Αυτό σου λέω. Που λέμε. Πόσο τυχαίο μπορεί να το θεωρήσεις αυτό? Όχι, εγώ δεν το θεωρώ τυχαίο. Και έχω δει. Μόνο και μόνο που άκουσα το όνομα φτάνει. Ναι, και ότι έχεις δει και έχω δει το ίδιο πράγμα. Γιατί δεν είπε κάποιο όνομα άλλο. Εγώ πιστεύω η γνώμη μου είναι ότι με αυτό το όνομα που είπε, ότι κάτι θα έχει γίνει εδώ. Με αυτό το άτομο, με αυτό το συγκεκριμένο άτομο. Ρε, είναι το τι έγινε με το ένα με το άλλο. Λες, πώς σε λένε Κοτσόπουλος. Έχει πάθει εδώ κάτι κάποιος Κοτσόπουλος. Χτυπάει, μπαμ. Στη φίλε, έχω ανατριχιάσει φουλ, ρε. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει σε βίντεο, νομίζω. Μόλις έγινε όλο αυτό, ανατρίχιασα και δεν πρόσεχα λίγο που τράβαγα την κάμερα. Ρε, τα είχα πάθει όλα, ρε. Ζητάω συγγνώμη από το βίντεο. Μόλις έγινε αυτό, αγχώθηκα. Δεν τράβαγα καλά πλάνα. Ναι, γιατί αυτό το πράγμα, παιδιά, αν γίνει τώρα σε. Ρε φίλε, αγχώθηκα σου. Το ξέρω, μα δεν είναι τι. Οκ, οπότε έχουμε καταγράψει. Δεν λέγεται Κοτσόπουλος, λέγεται Γκοτσόπουλος. Ναι. Πρέπει θα το δούμε στο βίντεο ακριβώς πώς το λέει το επίθετο. Το έχουμε καταγράψει. Νομίζω Γκοτσόπουλος πρέπει να λέει. Γκοτσόπουλος λέει. Ναι. Η μπαταρία τελειώνει εδώ. Νομίζω κάτσε να βιαστούμε να βγάλουμε την περιγραφή. Έχει φτάσει μία γραμμή, έτσι. Ρε, η μπαταρία δεν κατέβαινε και μέσα σε 15 λεπτά έσβησε η μπαταρία. Το Spiritbox έλεγε διάφορα όταν χωριστήκαμε. Θα τα δείτε και στο βίντεο. Θα τα δείτε. Και στο τέλος αυτό που έγινε, τι να πω. Δηλαδή αρχίσαμε, ρωτάμε, πες μας όνομα, μας λέει επίθετο, μας λέει όνομα. Ρωτάω, έχει πάθει κάποιος κάτι με αυτό το επίθετο. Χτυπάει το EMF.
Που το EMF χτύπησε ελάχιστες φορές. 3 φορές πάλι στο άσχητο τελείωσε όλες και όλες. Ναι. Και ώρα. Τι να πω, παιδιά, ανατριχύλα, πιστεύω θα τα νιώσετε κι εσείς που θα τα δείτε. Πάλι τα σκηνικά γίνανε όταν χωριστήκαμε. Ναι. Και όταν ήμασταν μαζί στο τέλος. Okay. Αυτά δεν έχω να πω κάτι. Λοιπόν, να πω και εγώ αυτά που έχω να πω. Και γιατί θα πω και για μένα και για το Σωτήρι, γιατί έχω πει δεν θα γίνει. Πες και για αυτό που είδες. Θα πω και θα είδα και ο Σωτήρης, δεν ήταν μόνο εγώ. Παιδιά, αυτό που είδα εγώ και ο Σωτήρης ήταν στην Τελιά. Περίμενε λίγο, περίμενε. Πες το την αρχή. Αυτό που είδα εγώ με το Σωτήρη, γιατί ο Σωτήρης δεν θέλει να βγει στην κάμερα και το σεβόμαστε, ήταν να δούμε μια θολή σκιά, να το πω. Φιγούρα, ναι, όπως το λέει, θολή. Και εκεί στιγμή που την είδα, να περνάει τη μία ελιά στην άλλη, που δεν είχα καθαρή ακόμα, απλά είδα κάτι γρήγορο, πολύ γρήγορο να περνάει σε δύο ελιές. Εκεί στιγμή άρχισε και έβγαζε σαν ομίχλη, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, μακάρι να έχει καταγραφεί. Όλο το σημείο. Ναι, όλο το σημείο λες και ήρθε σκαμνό. Πραγματικά καμνό. Το EMF χτυπάει πάλι εκεί σε εκείνο το σημείο και ακούμε σαν να δονείται. Πρώτη φορά δεν ξέρω αν δονείται το EMF, πατάω κουμπί και δονείται. Το ακούσαμε στην κάμερα που ακούγεται, κάνει ένα κούκου το EMF. Και σου μιλάω τότε με το walkie-talkie και χτυπάει πάλι στο άσχητο σημείο το walkie-talkie, κάνει το κουδούνι, να ξέρεις. Που σου κάνω σήμερα εκεί στη μία, το έχεις πατήσει εσύ. Ναι. Το walkie-talkie πάλι σταμάτησε, έπιασε μόνο του, κάνει ένα γκλινγκ και έπιασε μόνο του. Πήγαινε να έκανε αριθμούς μόνο του. Και σταμάτησε στο 6. Δεν ξέρω πόσο τυχαίο μπορεί να είναι. Όταν χωριστήκαμε, ακούστηκαν όλοι οι θορύβοι, νομίζω γίνανε. Χτύπη και αυτά. Θόρυβοι άπειροι, γύρω μας παντού. Και το πιο αντριχιαστικό ήταν αυτό που ακούσαμε και βιώσαμε όλοι στο τέλος με τον Κοτσόπουλο. Που χτυπάει πάλι το EMF του Παναγιώτη όταν το Κατσόγια έκανε ο Παναγιώτης.